Γεια σας παιδιά, λοιπόν η Ειρήνη εδώ, δεν θα κάνουμε σήμερα βίντεο με το Stardoll, αλλά με ένα τρομακτικό παιχνίδι, λέγεται Monstrum και πάμε να σας πω μια περίληψη ώστε δεν το ξέρετε. Λοιπόν, είσαι ένας άνθρωπος μέσα σε ένα πλοίο, αλλά ένα τρομακτικό πλοίο, τόσο μεγάλο που χάνεσαι και είναι και σκοτεινό και πολύ τρομακτικό. Μέσα σε αυτό το πλοίο υπάρχουν πολλοί εξωγήινοι και τρομακτικοί εξωγήινοι με διάφορους τρομακτικούς ήχους. Λοιπόν, πάνω από το πλοίο, όχι κάτω μέσα στο πλοίο, πάνω στο πλοίο υπάρχει ένα ελικόπτερο. Πρέπει μέσα στο πλοίο μαζί με τους εξωγήινους να βρεις τα κλειδιά, πετρέλαιο, κάτι τέτοιο, για να ανοίξεις και να βάλεις να φύγεις με το ελικόπτερο. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο και σε κρατάει σε τρόμο αυτό το παιχνίδι. Έχω βάλει σκοπό να το τερματίσω, αλλά εγώ συνήθως κρύβομαι σε ένα κουτί γιατί φοβάμαι τους εξωγήινους. Τέλος πάντων, πάμε να το παίξουμε. Παναγία μου, και λέει και προσοχή, προσευχή πήγα να πω, εντάξει αέλαιος. Φορτώνει και είμαι και μόνη μου στο σπίτι, φοβάμαι να το παίξω. Θα έχω παρέα σας, δεν πειράζει. New game. Δεν ξέρω αν ακούγομαι, αλλά πάντως από ό,τι καταλαβαίνετε κάπως έτσι είναι το πλοίο. Και είναι και πάρα πολύ τρομακτικό αυτό το παιχνίδι. Η αλήθεια είναι ούτε κι εγώ ξέρω γιατί έκανα αυτό το βίντεο με το συγκεκριμένο παιχνίδι αντί για ένα πιο απλό και ήρεμο παιχνίδι. Είμαι το Stardoll. Περιμένω να φορτώσει και δεν ξέρω τι εγώ μου προσκόλλησε. Φορτώνει, οκ. Φορτώνει. Πλησιάζει προς το τέλος. Φάντε μία ώρα τώρα. Φύγες. Ουι. Ωχ Παναγία μου. Ωχ Παναγία μου. Ωχ Παναγία μου. Φρικάρω ρε εσύ. Φοβάμαι. Θα κατουρηθώ πάνω μου σε λίγο. Πρέπει να πάρουμε το φακό. Και επίσης μπορεί ο εξωγήινος να ανοίξει πόρτες. What the fuck? Μπλα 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 μπλα. Δεν ξέρω κι εγώ τώρα τι να κάνω. Να κρυφτώ καλύτερα εδώ πέρα στο τραπέζι. Μήπως να κρυφτώ κάτω από το κρεβάτι. Πολύ πιθανό. Αλλά εντάξει, οκ. Πάμε.
Ωχ, Θεέ μου. Oh my god. Τρέμω. Κουζίνα. Μπήκαμε στην κουζίνα. Είδατε πόσο τρομακτικό είναι. Τα ποτήρια γιατί δεν θέλεις ρε φίλε. Δεν έχει πουθενά κρυψώνα γιατί τα έκανα πάνω μου. Όχι εδώ. Τι είναι αυτό, γιατί δεν ανοίγει να μπω μέσα να κρυφτώ. Να κρυφτώ κάπου. Αχ, μου έρχεται να κλείσω το βίντεο, φοβάμαι. Να κλείσω και τα φώτα να μας δει. Οχ. Δεν ανοίγει. Θεέ μου. Oh. Φρικάρω τελώς. I'm so scared. Φύγε. Εξωγήνε. Βοήθεια. Έρχεται. Με είδα από την κάμερα, βοήθεια. Βοήθεια. Θεέ μου, η καρδιά μου, πραγματικά πώς έκανα έτσι. Ούρλιαζα σαν κανένα μαλακισμένο. Πόσο βλαμμένο παίζει να είμαι. Δεν κλείδασα την πόρτα και την άφησα και ανοιχτή. Δηλαδή και ανοιχτά τα φώτα να μας δει ο εξωγήινος. Απίθανο. Έκανα αυτόν τον ήχο διότι υπήρχε μια κάμερα και εγώ το χαζό δεν την είδα την κάμερα. Πήγα, έπεσα πάνω στην κάμερα και ο εξωγήινος μας είδε από την κάμερα και έτρεξε να μας πιάσει, να μας σκοτώσει. Η μόνη συντροφιά μου είναι το κουτάβι μου. Δηλαδή πες μου, εσύ που βλέπεις τώρα το βίντεο, θα σου πήγαινε η ψυχή να βγεις εκεί έξω? Ερωτηματικό. Λοιπόν, τέλος. Θα βγω κι αν είναι να με σκοτώσει, να με σκοτώσει. Τι να πω. Shit. Τώρα πήγε κάτω στο τραπέζι, είναι πιο ασφαλές. Είναι και η καρέκλα εδώ, σιγά μας δει. Έχουμε 3 πορτήρια. Αυτό είναι να το σκοτώσουμε. Και ένα αναψυκτικό. Και ούτε κι εγώ ξέρω γιατί το πήρα. Λοιπόν. Θεέ μου, μια καρέκλα έριξα και φοβάμαι. Αμάν. Δεν ξέρω να ουρλιάζω γιατί πολύ απλά γίνομαι ρεζίλη. Εξωγήνε. Where are you? Where are you, κολοεξωγήνε? Που με έχεις κάνει να κατουριθώ.
και δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ. Έβγαλα και τραγουδάκι. Εξωγήνε. Άνοιξε την κολαπόρτα, μην τη σπάσω. Ωχ. Λοιπόν. Κάτι ακούω. Να κρυφτώ εδώ μέσα. Επιπλέον αναψυκτικό και καφέδες. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι θα γίνει. Επειδή δεν πρόκειται ποτέ στη ζωή μου όμως να περάσω αυτό το παιχνίδι, απλά θα το βγάλω και θα συνεχίσω τα βιντεάκια με το Stardoll. Τόσο απλό. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε like και ελπίζω να γελάσατε. Φιλιά πολλά, bye!